Και γεια σας παιδιά, καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα βίντεο. Αυτό το βίντεο θα είναι διαφορετικό από τα άλλα. Πρώτα να μου πείτε γιατί δεν είστε στο στούντιο, ρε και εσείς αυτό το βίντεο. Θυμάστε τη φωτιά που έγινε στο Λουτράκι? Κάηκε το στούντιο, δυστυχώς. Και αυτό το βίντεο θα είναι ατάκες από τα εγκλήματα. Οι καλύτερες ατάκες, οι καλύτερες σκηνές βασικά. Θα είναι λίγο μεγάλο το βίντεο, δεν ξέρω πώς θα βγει. Και πάμε στο βίντεο. Πουτάνα. Φοβάμαι με καρφώσει και κανένας γείτονας. Γιατί να σε καρφώσει? Τόση κακία πια? Έλαντε, αυτό λέω κι εγώ. Άντε, γεια. Πλήττω. Πού είσαι? Ναι, πολεοδομία. Καλημέρα σας. Μία καταγγελία θέλω να κάνω. Στους απελοκήπους, στην οδό Λακωνία, στο νούμερο 8, κλείνουν τη βεράντα με μια τζαμαρία. Ναι, αν έρθετε αυτή τη στιγμή θα τους πιάσετε από αυτοφόρο. Ευχαριστώ πολύ. Εμπρός. Μιχάλη, εσύ? Ναι. Ποια είσαι? Με λένε Γιώργο. Είμαι γκαραζιέρης και μου είπαν ότι ο Αμαλάχη την κουνά στην Αχλαδιά. Ποιος είναι? Τι θέλετε, γιατί με κοροϊδεύετε? Αφήστε με ήσυχο. Παρακαλώ. Την κυρία Φλόρα Μητροπούλου, παρακαλώ. Η Ιδία. Καλημέρα σας. Κάνουμε ένα γκάλοπ. Αχ, σας παρακαλώ πολύ, δεν ασχολούμαι με τα πολιτικά. Δεν είναι για πολιτικά. Κάνουμε ένα γκάλοπ για την ερωτική ζωή των χασάπιδων. Ποια είσαι? Παρακαλώ. Ψάξ' το κεφάλι σου. Τι θα κερδίσω? Ψάξ' το που σου λέω. Το ψάχνω. Το βρήκε στο κέρατο. Παρακαλώ. Πουτάνα. Ναι, σας ακούω. Το ξέρει ο μπαμπάς σου τι δουλειά κάνεις. Ποιος είναι? Εμπρός! Ο κύριος Αριστείας Μητρόπουλος. Μάλιστα, αυτοπροσώπος. Μισό λεπτό να σας συνδέσω με τον Άγιο Πέτρο. Πάρτε και κοιμήσου, παλιόβλαχε. Πλήττω. Μπες στο Παρακαλώ. Έλα βρε κορίνα μου. Δεν άδειαζα να σε πάρω άλλη ώρα. Έχω λίγη δουλίτσα, αλλά λέω θα την πάρω. Άμπα μην νομίζεις. Κι εγώ δουλίτσα έχω. Πνίγομαι. Δεν μου λες τι γίνεται. Της έστειλα τις προσκλήσεις για το αποχαιρετιστήριο πάρτι. Δεν πιστεύω να τα αναβάλεις. Αχ, όχι Πατριτσιά μου, όχι. Είναι οριστικό. Αποχαιρετώ το κοινό μου γιατί αποσύρωμαι. Όλο αποσύρεσαι και όλο πληγμένη στη δουλειά σε πετυχαίνω. Να βάλω και μια δεκάρα στην άκρη, δε Πατρίτσιά μου. Ξέρεις τι έξοδο έχει ο γάμος. Δεν μου λες, τι λες εσύ, θα έρθει κόσμος στο πάρτι? Καλέ, χαμός θα γίνει, θα νεκρώσουν οι πιάτσες. Από Πελοπόννησο να βλώνουν πούλμαν. Από Βόρεια Ελλάδα θα κατέβουν με τρένο που το ονόμασαν η μαξοστοιχεία του έρωτα. Αχ, πάψε, συγκινήθηκα. Εγώ έχω πει μόνο... Δεν ακούω. Έχω πει μόνο σε δύο δικούς μου ανθρώπους. Στον αδερφό μου και στον κουμπάρο μου.
Πρόσεξε, μην το μάθει ο γαμπρός. Άντε καλέ, πού να το πάρει χαμπάρι αυτός. Άστα Πατρίτσια, με αυτόν έχω άλλα προβλήματα. Δεν λέει να μου κάτσει. Α, παπα, ούτε στον εχθρό μου. Έχω λαλήσει. Απορώ με την υπομονή μου. Απόψε όμως, σκοπεύω να τον ξεμοναχιάσω. Μωρέ, δώσ' του να καταλάβει. Με την πεθερά την κιόσα τι γίνεται. Αχ, άστα. Το απόγευμα θα μου έρθει για επίσκεψη. Βρε Πατρίτσια, δεν έχεις να με βοηθήσεις. Και το ρωτάς. Πες μου τι φοράω και ποια είμαι. Με πνίγουν οι τύψεις. Ποιος σε πνίγει? Οι τύψεις. Τύψεις? Τι σημαίνει αυτό? Τι έγινε, τα κανόνισες? Πρόσεχε τι θα πεις, μας την πέφτουνε τα μάτ. Και που λες το βράδυ της 27ης Οκτωβρίου που τηλεφωνέα με Μεταξάς και μου λέει τι να πω, ναι ή όχι. Του λέω πες εξαρτάται. Αυτή η Ξανθιά τι του είναι του Μουστακαλή? Πάψε, παρακολουθώ. Πού έχουν πάει οι άλλοι? Τέταρτη φορά που ρωτάς, είπαμε σε μια κηδεία. Γιατί πέθανε κανείς? 100 φορές το έχουμε πει αυτές τις μέρες. Ο Παύλος, ο γιατρός σου. Α, ο Παύλος, ο γιατρός μου. Το θυμάσαι? Όχι. Τότε τι καθόμαστε και κουβεντιάζουμε. Πέθανε ο γιατρός μου. Και τώρα τι θα απογίνω εγώ? Μη φοβάσαι, δεν διατρέχεις κανένα κίνδυνο. Μήπως πέθανα εγώ και δεν μου το λέτε? Έννοια σου, κι άμα έρθει εκείνη η ευλογημένη ώρα θα τρέξω πρώτη να σου το πω. Αν τη σκαπουλάρεις στη γέννα. Μπα που να φας τα λυσακά σου. Καλά, εντάξει, εμένα δεν με χωνεύεις. Το καημένο το εγγονάκι σου δεν το λυπάσαι καθόλου? Γιατί να το λυπηθώ, αφού δεν είναι του γιού μου. Αυτό να μου πεις. Τι? Τι είπες? Πάψε, παρακολουθώ. Μπαμπάκα, έχω ανάγκη να σου μιλήσω. Τι συμβαίνει, παιδί μου, με κάνεις και ανησυχώ. Έχω εγκληματίσει. Μην κάνεις έτσι. Όλοι λίγο πολύ έχουμε κάνει εγκλήματα στη ζωή μας. Εγώ εντελώς κατάλαβα. Έφαγα έναν άνθρωπο. Αχ, κι εγώ στην κατοχή έφαγα έναν άνθρωπο. Στην κατοχή δεν μετράει. Ήτανε πόλεμος. Αγωνίζεσαι για την πατρίδα σου, αναγκάζεσαι. Τι ήταν, Ιταλός, Γερμανός? Όχι, Έλληνας, γείτονας, ο Σωτηράκης. Πώς έγινε, κατά λάθος? Το χειμώνα του 42 είχε πέσει πολύ πείνα. Έφαγα μια κατσικούλα που είχα, έφαγα 2 κοτούλες, έφαγα το Ρίκο το καναρίνι, έφαγα τον Ντορί το αλογάκι. Καλά, καλά, μη σου τα θυμίζω. Έφαγα την Πυρμπύλο τη γατούλα μου. Είχες πολλά ζωάκια πάντως. Ήμουνα ζωόφιλος και μετά δεν είχα τι να φάω. Μια μέρα πέφτει το μάτι μου στο Σωτηράκι. Ήτανε καλοθρεμμένος, ο αδελφός του Μαυραγορείτης. Κατάλαβα. Είχατε προηγούμενα? Όχι ιδιαίτερα, μια καλημέρα, μια καληνύχτα. Πώς έγινε το κακό? Ήτανε η κακιά η ώρα. Έτσι όπως τον κοίταζα, μου μπήκε η ιδέα. Πώς τον έφαγες, με τι? Σκέτο. Βλέπεις, τότε δεν υπήρχαν για γαρνιτούρα ούτε πατάτες ούτε ζυμαρικά. Τι εννοείς? 1 μήνα τη βόλεψα με το Σωτηράκι. Αχ, δεν θα ξεχάσω ποτέ τα ποδαράκια του. Είχα κάνει ένα μπατσάκ. Νιστάζεις, μη σε κρατάω. Για στάσου ένα λεπτό να σε δω. Πόσα κιλά είσαι?
Μελαγχόλησα. Θα ξαναπέσω στα Προζάκ. Μήπως θέλεις να σου θυμίσω πόσο αγαπημένοι ήσασταν? Του σου γκαντεμιά. Ακόμα ζεις? Ας το διάλο, μωρή. Το ψωμί σου τρώω. Μωρέ, να ήταν μόνο το ψωμί μου, θα ήταν καλά. Άντε χάσου, που ζεις με τη σύνταξή μου. Βράτε από εκεί χάμω που θα μου πεις εμένα ότι ζω με τη σύνταξή σου. Σωστά, τι να την κάνεις εσύ τη σύνταξή μου, αφού σε συντηρούνε οι γκόμενοι. Ένα αγάπη σκατόψυχε που να μη σε βρει ο καινούριος αιώνας. Είσαι τυχερή που το βόδι ο γιος μου δεν έχει καταλάβει τι παλιοχαμούρα είσαι. Πώς με είπες? Όπως γουστάρω. Πρόσεξε καλά, κακομοίρη μου, γιατί έχω γνωστό ένα γιατρό που είναι υπέρ της ευθανασίας. Αυτό σου λέω μόνο. Πρόσεξε! Άι πνίξου, μωρή. Και όπως τις το πες, έτσι. 20.000 λεύγες. Στο πάτε βρε, ριχά είμαστε ακόμα. Έχουμε απομακρυνθεί πολύ όμως. Η Σύρος δεν φαίνεται. Δεν γυρνάμε σιγά σιγά. Τώρα είναι η καλύτερη ώρα στη θάλασσα. Ελάτε να πούμε ένα τραγούδι. Ναι. Εις τον αφρό της θάλασσας, η αγάπη μου κοιμάται. Παρακαλώ σας κύματα, μη μου την εξυπνάτε. Εσύ γιατί δεν τραγουδάς? Δεν μ' αρέσουν αυτά τα τραγούδια. Πες εσύ ένα. Ήταν ένα μικρό καράβι. Ήταν ένα μικρό καράβι που ήταν αταξιδευτό, που ήταν αταξιδευτό. Και τη ημέρα τη Τρίτη γάμος εγένετο εν Κανά της Γαλιλαίας και είναι η μήτρη του Ιησού εκεί. Εκλήθη δε και ο Ιησούς και οι μαθηταί αυτού εις των γάμων. Και υστερήσαντος ίνου λέγει η μήτρη του Ιησού προς αυτόν. Ίνον ουκ έχουσι. Και τότε ρίξανε το κλήρο. Και τότε ρίξανε το κλήρο να δουνε ποιος θα φαγωθεί. Να δουνε ποιος θα φαγωθεί. Κι ο κλήρος πέφτει Στον Αλέκο. Όχι, στον Αλέκο, να χαρείτε. Έχω τους λόγους μου. στη Φλωρίτσα. Το κλήρος πέφτει στη Φλωρίτσα που ήταν σα σκυλόψαρο, που ήταν σα σκυλόψαρο. Μπράβο! Αγάπη μου, αγάπη μου. Να σας πω, δεν γυρνάμε σιγά σιγά. Μου φαίνεται έχει αρχίσει να χαλάει ο καιρός. Εκεί απέναντι τι είναι? Πού? Τίποτα δεν φαίνεται. Πω, στη μέση του ωκεανού είμαστε. Δεν πάμε να γυρίσουμε. Τι? Η βάρκα! Βάζει νερά! Παναγία μου! Πνιγόμαστε! Όχι! Ψυχραιμία ρε παιδιά! Παιδιά, ψυχραιμία! Έχουμε σωσίβια! Πούντα! Εδώ, ιερά σωσό! Πού τις βάλει τα σωσίβια? Και έλεγα τι ξέχασα! Παναγίστρα μου! Θα μας βάλει καρχαρίες! Αγάπη μου, δεν υπάρχουν καρχαρίες εδώ πέρα! Δεν μπορούν να ζήσουν σε αυτά τα νερά, δεν το ξέρεις! Οι καρχαρίες το ξέρουν! Ψυχραιμία, παιδιά! Ψυχραιμία, παιδιά, ήρεμα! Τι κάνουμε την ψυχραιμία! Άγια μου την κόλλα! Ένεκεν τούτου καταλήψει άνθρωπος τον πατέρα αυτού και τη μητέρα και προσκοληθήσετε προς την γυναίκαν αυτού και έσονται οι δύο εις Δεν έπρεπε να... Το χαλέο στο χαλέο! Το ξαναπήσα! Ξέρε τι λέει η Φλόρα! Μακρύ ταξίδι μεσάει στη Μεσογείο, μεσάει στη Μεσογείο. Ωε, και σε 5-6 εβδομάδες, και σε 5-6 εβδομάδες. Ζωής μέχρι τώρα. Πού είναι? Πού πάμε? Προς Πεντέλιτρα. Δεν νιώθω καλά. Κάτσε να βάλω λίγη μουσική. Δεν νιώθω καλά. Τώρα μας μιλάει, τώρα μου λέει πως τρελά με αγαπάει. Όλοι μαζί. Τώρα με πειράζει, τα άστρα όλα μου τάζει. Τη ζωή μου όλη την αλλάζει. Πεθαίνω, τώρα με μιλάει, τώρα με μιλάει. Τώρα μου λέει πως τρελά με αγαπάει. Τώρα μας
αγκαλιάζει, τα άστρα όλα μου τάζει. Όπα. Η ζωή μου όλη την αλλάζει. Πεθαίνει. Θα σταματήσεις. Εγώ που δεν είχα πειράξει ούτε μυρμήγκι. Όχι και δεν είχες πειράξει μυρμήγκι. Είχες ξεκληρίσει όλη την παλίδα του Ολύμπου. Δεν είχες... Σήκω, φεύγουμε. Πού πάμε? Να βρούμε τον Αλέκο με τη Φλόρα. Γιατί είναι μαζί? Τι έχει συμβεί, καλέ? Η γυναίκα σου και ο άντρας μου είναι σε αυτό το μέρος. Κάνε ό,τι καταλαβαίνεις. Μη χειρότερα πρωί-πρωί. Ξανασμίξανε η Φλωρίτσα με τον Αλέκο. Έτσι φαίνεται. Τι εννοείς ξανά? Ήξερες τα παλιά? Έλα, πάμε. Ήρθε η ώρα να ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα. Μπορούσα να σ' αγαπούσα, αν μπορούσα να σε ερωτευθώ, πάντα από σένα αγάπη ζητούσα, πάντα σε σένα αγάπη να βρω. Πέρασαν μέρες, παίρνουν τα χρόνια, πέρασε η χρόνια που καίει στην καρδιά. Πέρασαν μέρες, παίρνουν τα χρόνια, πέρασε η φλόγα που καίει στην καρδιά. Πέρασαν μέρες, παίρνουν τα χρόνια, πέρασε η φλόγα που καίει στην καρδιά. Με σφάξες, κακούργα. Δεν το ήθελα. Κατά λάθος. Δώστε ελπίδα, σώστε ζωές. Κάνουμε το αύριο καλύτερο από το χθες. Να κάνουμε το αύριο καλύτερο από το χθες. Δώστε ελπίδα, δώστε ελπίδα, δώστε ελπίδα, δώστε ελπίδα, δώστε ελπίδα, σώστε ζωές. Σωσό, πού βρέθηκες εδώ? Πάμε να φύγουμε. Δεν σας μυρίζει κάτι?
Γνωστή μυρωδιά. Θέλω να σας μιλήσω. Μισό λεπτό να ανάψω το πούρο μου. Όσοι φύγουν ακόμα με θυμάται. Έρχονται, έρχονται! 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 Τι έγινε? Από στιγμή σε στιγμή έρχονται! Καλά το άκουσα εγώ τον μπαμ! Πέπι! Τι είναι καλέ? Έρχονται τα παιδιά. Αλήθεια! Ευτυχώς που έχω βάλει παραπάνω! Φώτη γιατρέ! Είναι ώρα για φαΐ! Τρέξτε! Έρχονται τα παιδιά! Πότε πέθαναν! Πριν από λίγο! Ελάτε! Να, κάτι βλέπω! Καλώς ήρθατε! Καλώς σας βρήκαμε! Αφεντικό μου! Πέρασα τόσες ζωές για να βρω εσένα, μες στη ζεστή σου αγκαλιά να κρυφώ. Τόσα καλοκαίρια μου είχαν φύγει από τα χέρια, τόσα καλοκαίρια το στόμα μου και γυρνούν σε καλοκαίρια και γυρνούν τα καλοκαίρια και με φέρνουν να βρεθώ κοντά σου. Σε θέλω, σε θέλω. Για ελάτε για φαγητό. Επιτέλους ρε γιαγιά, έχω ξελιγωθεί από την πείνα. Φώναξε τον παππού σου. Παππού, πού σε ρε παππού! Τι καλό μας έφτιαξες γυναίκα. Απ' έξω πήρα πίτσα. Πότε να προλάβω να μαγειρέψω με τόση λάτρα εδώ μέσα. Ο αλλοδαπός που είναι? Άρη! Άρη, come! Stop it, Grandma. I heard you. Ο άλλος, ο ανεπρόκοπος, που είναι? Στο μπάνιο, αρωματίζεται. Τέλει! Στην κοκεταρία ίδιος είναι ο Νάτου. Μόνο 40 θα φάω εγώ. Δεν θέλω να καταντήσω σαν τον Αριστιδάκη. Έμοιασα του παππού μου, είμαι φαγανός. Παππού? Σκάσε και τρώε. Ρε γαϊδουριά. Προσευχή. Σε ευχαριστούμε, Θεέ μας, που έχεις γερό τον παππού μας και μας ταΐζει και μια μπουκιά φαΐ. Ευχαριστούμε, Θεέ. Thanks, God. Άντε, καλή μας όρεξη. Πώς βρέθηκα εγώ με τόσα εγγόνια, ποτέ δεν το κατάλαβα. Τρώγε, δεν είναι ώρα να ανοίξουμε αυτή την κουβέντα. Είδατε τη φωτογραφία που βρήκα στο πατάρι? Ποια φωτογραφία? Τους δικούς μας μαζεμένους. Who are these guys? Some dead people. Ποιοι είναι όλοι αυτοί, δεν τους θυμάμαι. Μάτια που δεν βλέπονται, γρήγορα λησμονιούνται. Hey, that's my daddy. Κοιτάξτε τον πατέρα μου, τι γκόμενος ήτανε. Ναι, αλλά την πιο γλυκιά φατσούλα από όλους την έχει ο Αχιλλέας. Πότε την είχαν τραβήξει αυτήν? Μας ρωτάς που να ξέρουμε. Να την κρεμάσουμε κάπου. Ναι, πλάκα έχει. Καλά είναι εδώ. Μια χαρά είναι. Κρέμα τους. Ύστερα γίναμε ωραία φωτογραφία και κρεμαστήκαμε μες στην τραπεζαρία και πάμε 50 τόσα χρόνια απ' αυτή την Κυριακή και τώρα όλοι είμαστε κάπου απ' τη γη.
Έλα, χαμογελάστε όλοι. Χαμογέλα, Σωσό. Πόσα μου δίνετε? Δεν πιστεύω να μου βάζει κανείς κερατάκια. Εσένα. Για ποιο λόγο? Ποιος πρόχνει ρε παιδιά, σοβαρευτείτε. Το ρολόι μου φαίνεται. Κρύφτο, Χριστιανέ μου, μια ζωή ρεζίλη. Ρε παιδιά, γιατί δεν πετιέται το πουλάκι? Ρε Βλαμμένο, την όπλησες? Ναι, ακίνητοι όλοι. Για πάντα μαζί, για πάντα μαζί, σ' αυτό τα νυχόρι που λέμε ζωή. Για πάντα μαζί, κι αν έρθουν καημοί, μαζί θα μας βρουνε. Για πάντα μαζί, για πάντα μαζί, για πάντα μαζί, σ' αυτό τα νυχόρι που λέμε ζωή. Για πάντα μαζί, έρθουν καημοί, μαζί θα μας βρουνε για πάντα μαζί. Καλησπέρα. Τι κάνεις? Καλά, εσύ. Η γυναίκα σου, ο γιος σου. Όλοι καλά. Ο μικρός που είναι? Μέσα με τον παππού του. Είσαι έτοιμος να τον αντικρίσεις για πρώτη φορά? Φυσικά. Αν και θα έπρεπε να το έχω κάνει εδώ και χρόνια. Ο καθένας με το φιλότιμό του, τέλος πάντων. Αριστιδάκη! Αριστιδάκη! Αριστιδάκη το λένε? Λες να το λένε Βρασίδα και να το φωνάζω Αριστιδάκη για να έρθει? Είσαι εκνευρισμένη. Όμως σε καταλαβαίνω με το δίκιο σου. Αριστιδάκη, έλα γόρι μου να σου γνωρίσω το θείο Αλέκο. Όχι και θείος. Αλέκο, σε παρακαλώ, τι πας να κάνεις? Πες γεια σας. Γεια σας. Έλα κοντά. Έλα στο θείο. Ο παππούς μου είχε πει να μην πλησιάζω αγνώστους. Άγνωστος είμαι εγώ. Αν ήξερες ποιος είμαι εγώ, ρε τσογκλάνη. Αλέκο, σε παρακαλώ. Με είπε τσογλάνη. Θα το πω στον παππού μου. Να, πάρε, αυτό είναι για σένα. Πες ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Να το κάνω κιόλας. Κάντο. Πόσα ξέρει το σκασμένο, Άνοιξε το, να δούμε τι έφερε ο θείος Αλέκος. Καταξοδεύτηκες, θείο. Τι πράγματα είναι αυτά που λες? Πήγαινε μέσα. Πώς σου φάνηκε? Λίγο μαλακισμένο είναι. Αλλά είναι χαριτωμένο μαλακισμένο. Σου βιάσε. Σπίτι. Καλησπέρα σας. Είστε ο κύριος Παπαδήμας? Εσύ ποιος είσαι? Ο κύριος Αλέκος Παπαδήμας. Ναι ρε, τι θε? Πατέρα! Είσαι ο... Τι συμβαίνει, Αλέκο? Τίποτα, τράβα στην κουζίνα, θα σου εξηγήσω μετά. Ποιος είναι ο νεαρός, να τον πω? Καλησπέρα σας. Είστε η κυρία Παπαδήμα? Είμαι και φαίνομαι. Η κυρία Σωσό Παπαδήμα? Για μισό λεπτό. Για κάνε. Και εσύ. Ψηλά, ψηλά. Όχι, δεν είναι δυνατόν. Έχετε την ίδια γουρουνόφατσα. Τι είναι αυτά που λες ρε Σωσό? Έτσι κι αλλιώς όλα τα γουρούνια μία φάτσα έχουν. Μαντάμ, είμαι γιος του ανδρός σας. Με φώναξε κανείς? Ναι ρε παιδάκι μου, αλλά δεν ήταν ανάγκη να τσακιστείς να έρθεις. Αλέκο, Σωσό τι τρέχει? Τι έχετε πάρει κι είστε έτσι? Μπράβο σας, και εμένα δεν μου δίνετε. Καλησπέρα σας. Είστε ο νεαρός Παπαδήμας? Τι πράγμα? Ο νεαρός Τέλης Παπαδήμας? Απάντησέ του και τι τα γλιτώνουμε. Ναι ρε φίλε, εγώ είμαι. Με λένε Αριστίδη Μητρόπουλο. Sorry, δεν μπορώ να κάνω τίποτα γι' αυτό. Τέλη. Έλα εδώ. Αυτός είναι ο αδερφός σου. Ναι, Πέπη μου. Μακάρι να κάνει και τη σκατάρατη αγόρι. Τότε θα πάρουμε το αίμα μας πίσω. Αγόρια μου, ακούστε τον γέρο πατέρα σας. Είναι αμαρτία να χτυπήσει αδερφός τον αδερφό. Το καλό που σου θέλω
Σήκω και φύγε, Μητρόπουλε. Δεν είμαι Μητρόπουλος. Το αίμα που κυλάει στις φλέβες μου είναι παπαδημέικο. Μόνο αν χυθεί θα το πιστέψουμε. Μέτρα τα λόγια σου, Κάρια. Παπαδί μας είναι ο Λεβέντης μου. Αγόρια μου! Γιατί δεν πληρώσετε εσείς το δικό μου το σφάλμα? Έτσι όπως τα έκανες, Αλέκο, ένας από τους δυο μας πρέπει να βγει από τη μέση. Πρόσεχε μη σε δαγκώσει το ημίαιμο. Όρμα, Αριστιδάκη. Φά τον ετέλη μου. Δυο μάνες κλαίγανε, τα ίδια λέγανε τα μυρολόγια. Για Άγιους που θρέψανε κι αυτοί πιστέψανε σε κούφια λόγια. Ακόμα